έτσι όμορφες κοπέλες και στα καρδούνια πέρπατο για έτσι όμορφες κοπέλες. Απόψε να μην κοιμηθείς παρά να καρτερέσεις. Απόψε να μην κοιμηθείς παρά να καρτερέσεις. Να ακούσεις την κιθάρα μου κι άμα να πας να πέσεις. Να ακούσεις την κιθάρα μου κι άμα να πας να πέσεις. Πιάσε τα γιούλια μαζεψά, πιάσε και τα λατάνθη. Πιάσε τα γιούλια μαζεψά, πιάσε και τα λατάνθη. Απόψες ονειρεύτηκα κι ο ύπνος μου εκάθη. Απόψες ονειρεύτηκα κι ο ύπνος μου εκάθη. Μπράβο, παιδιά. Λοιπόν, σε μια άλλη εποχή, ο κόσμος, οι άντρες φλέρταραν τις γυναίκες όχι με chat μηνύματα, ούτε στα κινητά, ούτε στα social media, ούτε πουθενά. Περνάγαν κάτω από τα μπαλκόνια, τραγουδάγανε όμορφα τραγούδια. Θα πρέπει να σου πω, τις κιθάρες τους με κορδέλες. κάποιοι το κάνουμε και τώρα. Και γι' αυτό κανονίσαμε λοιπόν εδώ να κάνουμε καντάδα σήμερα, για να αφιερώσω την καντάδα εγώ στην Ρένια, γιατί ήθελα να την ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποδοχή σε αυτή εδώ την εκπομπή. Και εσείς από το σπίτι μπορείτε να αφιερώσετε την καντάδα στις κυρίες, στις δεσποινίδες, στα κορίτσια μας. Και έρχονται κι άλλες, οπότε μείνετε στην παρέα μας για τα επόμενα 10 λεπτά τουλάχιστον, που η αδερφή Καραβιώτη, ο Μάκης και ο Σπύρος. Μάκη, το θυμάμαι, αλλά έλεγα να σε πω Γεράσιμο για να τονίσω το κεφαλονίτικο της καταγωγής. Το Γεράσιμο είναι πιο ωραίο όνομα. Σας παρακαλώ. Καλώς ήρθατε. Σας Καλώς ευχαριστούμε ήρθατε, πάρα ευχαριστούμε πολύ πάρα, που είστε πάρα μαζί. πολύ. Και εκπροσωπείτε την Κεφαλονιά κατά το αριστερό μέρος του καναπέως εδώ, γιατί οι υπόλοιποι είναι από τη Ζάκυνθο. Και θέλουμε να μας το Για πείτε, όχι όλοι, εσύ συζητήσετε. από πού είσαι? Και από Κεφαλονιά. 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 Γιατί μου πες ότι είσαι Ενώ Ζάκη. από εδώ και Α, τα πιτσιρίκια της παρέας. Ακριβώς. Εντάξει λοιπόν, να πούμε γρήγορα τα ονόματα των Βεβαίως, φίλων μας. στο ακορντεόν είναι ο Γρηγόρης ο Βλαχούλης και τα παιδιά μας. Είμαι ο Γιώργος ο Σούλης. Γιώργος Σούλης και ο Σπύρος Κανδιάνος. Κανδιάνος. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Καντάδες. Καντάδες από τα ωραία Επτάνησα, το λαϊκό είδος των Επτανήσεων που μαζί με την Αριέτα κυριάρχησε στα όμορφα νησιά μας. Αριέτα, τι είναι η Η Αριέτα? Αριέτα είναι ένα όμοιο είδος με την καντάδα. Η διαφορά του είναι ότι τραγουδιέται ακαπέλα, χωρίς συνοδεία οργάνων. Και ο ξύφωνος, ο τενόρος της συντροφιάς, στην αρχή της φράσης κάνει ένα σόλο και μετά στο τέλος της φράσης μπαίνουν και οι υπόλοιπες φωνές σχηματίζοντας την αρμονία. Παιδιά, είναι τόσο ρομαντικό όπως το έχουμε εμείς στο μυαλό μας. Είναι, Όλη είναι. αυτή η εικόνα, η σχεδόν παραμυθένια. Η παραμυθένια αυτή η εικόνα υπάρχει στην Κεφαλονιά μας και προσπαθούμε να τη διατηρήσουμε όλοι εμείς που ασχολούμαστε με αυτό το τραγούδι, το παραδοσιακό της πατρίδας μας, διότι είναι επιταγή, παιδιά, είναι προσταγή των ημερών. Γίνονται ακόμα καντάδες? Γίνονται, βεβαίως. Για να δω δάχτυλα, παρακαλώ λίγο. Κάπου είδα μια βέρα. Στο ωραίο λιθόστρωτο. Συγγνώμη, δηλαδή, μικρόφωνο. λέμε σε παρακαλώ πολύ, μπορώ να οργανώσω εγώ άμα θέλω μία καντάδα? Βεβαίως. Βεβαίως. Α. Καντάδες υπέροχες. Με καντάδα έκανες την πρόταση γάμου? Πες το, Σπύρο. καταλάβατε? Με Γρηγόρη. Κατάλαβα σωστά. Όντως, το έκανε. Ακριβώς. Ναι, ακριβώς, παιδιά. Και ποια ήταν η αντίδραση? Πώς Η το βλέπεις? αντίδραση ήταν δέχομαι. Μπορεί να κάνω αλλού την καντάδα, δεν ξέρω. Εγώ βλέπω τη ρωτάω. μέρα. Να μην πούμε στα προσωπικά. Ξέρεις κάτι, θέλω να ρωτήσω και τα παιδιά τώρα, τον Γιώργο και τον Γρηγόρη. Θα τους δώσω το μικρόφωνο, όχι, και τον Σπύρο. Μάλιστα. Που είστε πιτσιρικάδες. Πόσο είστε, παιδιά? Ναι, εγώ είμαι 22, είμαστε και δύο. Ωραία. Λοιπόν, έχετε κάνει καντάδα στα κορίτσια σας? Έχουμε κάνει καντάδα, στα κορίτσια μας όχι, αλλά έχουμε κάνει καντάδα. Για άλλα κορίτσια?
Για κορίτσια αλωνών. εννοώ. Για κορίτσια φίλων, ναι. Και πώς είναι η αντίδραση? Και είναι με το κλασικό, περνάς κάτω από το σπίτι της κοπέλας και τραγουδάς. Συνήθως μια καλοκαιρινή νύχτα μαζευόμαστε, πέφτουν τηλέφωνα, πάμε να την πούμε. Δεν βγαίνει ο πατέρας, δεν είναι η παλιά εικόνα που βγαίνει ο πατέρας και ρίχνει εκεί πέρα ή φωνάζει. Ο πατέρας είναι στη χοροδία. Ο πατέρας είναι στη χοροδία. Ναι, συμβαίνει και αυτό. Συνήθως οι γείτονες. Και υπάρχει πραγματικά όντως τώρα ακόμα η καντάδα, αυτή η παλιά που ξέρουμε και έχουμε μάθει, δηλαδή είναι όντως ζωντανή, ή την κρατάτε τώρα εσείς ζωντανά στην καθημερινότητά σας, γιατί αυτό είναι, δεν μπορείτε να κάνετε διαφορετικά. Την κρατάμε το ζωντανή. DNA. Αυτή είναι αλήθεια. Δηλαδή δεν μπορούμε να πούμε ότι όλος ο κόσμος τραγουδά καντάδες πια. Έχουν αλλάξει οι κοινωνικές λειτουργίες μουσικής. Κάποτε υπερτερούσαν οι κοινωνικές λειτουργίες. Ο κόσμος μαζευόταν και τραγουδούσαν όλοι μαζί γιατί υπήρχε ανάγκη τέτοια. Δεν υπήρχε κάτι άλλο. Από τη στιγμή που η μουσική από κοινόχρηστο αγαθό έγινε καταναλωτικό προϊόν, καταλαβαίνετε ότι δέχτηκε μεγάλο πλήγμα το παραδοσιακό είδος, όλα τα παραδοσιακά είδη και ιδιαίτερα το είδος το δικό μας η καντάδα. Βλέπεις που ο Μάκης πάντως είναι ολιγόλογος. Σχεδόν δεν έχουμε ακούσει να μιλάει, αλλά να τραγουδάει τον ακούσαμε. Είσαι και τενόρος. Εγώ είμαι βαρύτονος. Βαρύτονος. Και σήμερα, στις μέρες μας, κάνουμε καντάδες όταν ένας πρίγκιπας, κεφαλονίτης, θέλει να κάνει μία πρόταση γάμου στην αγαπημένη του. Οπότε πάμε κάτω από το παράθυρο, οι κανταδόροι, και εκεί γίνεται χαμός. Να ακούσουμε. Πάμε λοιπόν, Πρόταση γάμου. Για πάμε. Και λαϊδίστε, παιδιά. Και λαϊδίστε, ωραία μου πουλάκια, και λαϊδίστε. και σας να τραγουδώ. Και τον έρωτα να ψάρω, εις τη νέα μ' αγαπώ. Και τον έρωτα να ψάρω, εις τη νέα μ' αγαπώ. Πάρα πολύ ωραία. Εγώ εντωμεταξύ πρέπει να σου πω ότι έχουν φέρει τα παιδιά μαντολάτα, παστέλια, μάντολες. Έχουμε φέρει παραδοσιακά προϊόντα από την υπέροχη Κεφαλονιά μας. Τα οποία φυσικά θα στολίσουν το μπακαλικάκι μας εδώ για να σπέβδουμε πίσω στη μνήμη. Ξέρεις τι θέλω να μάθω τώρα, έτσι. Για πες. Πόσο θάρρος πρέπει να έχει ένας Κεφαλονίτης να πει ότι εγώ θα πάω να της κάνω καντάδα. Την απόρριψη δεν τη φοβάται. Το κακό, στραβό και ανάποδο, δεν ξέρω. Οι γυναίκες είναι περίεργα. Με το φόβο κανείς δεν προχώρησε σε αυτή εδώ τη ζωή. Είναι τόσο γλυκό το τραγούδι μας που ακόμα και πιο δύσκολη πέφτει, παιδιά. Αλήθεια. Βέβαια. Είστε εγγύηση. Βεβαίως. Εγγύηση. Θα μας αφήσετε, σας παρακαλώ πολύ, τα τηλέφωνά σας. Όχι ότι το χρειάζομαι δηλαδή, δεν είμαι φοβισμένος, αλλά αφήστε ένα τηλεφωνάκι. Εγγύηση. Λοιπόν, και κοιτάξτε, παιδιά, εάν το κοριτσάκι δεν πέσει με την καντάδα, έχουμε υπέροχες μάντολες, έχουμε υπέροχο κρασί ρομπόλας Κεφαλονιάς. Έχουμε τον Άγιο Γεράσιμο, το κρασάκι μας. Εγώ θα πέσω σίγουρα έτσι όπως έχω σκύψει. Και προϊόντα της Πιλάρου, παρακαλώ. Να τα δείξει η κάμερα. Το υπέροχο τυρί. Να σε βοηθήσω, έλα εδώ. Η κεφαλογραβιέρα μας. Εδώ. Έχουμε τη φέτα της Κεφαλονιάς που φημίζεται, τα γλυκά του κουταλιού.
Όλα αυτά τα υπέροχα. Πώς να μην πέσει το κορίτσι, παιδιά. Βρε, είστε καλύτεροι διαφημιστές του τόπου. Σε λίγο θα φτιάξετε καντάδα με στίχους. Και διαφημιστικούς. Η αλήθεια είναι ότι τα στιχάκια σας πάντα μιλάνε για έρωτα, φύση. Έρωτα, γυναίκα, φύση, αγάπη, ρομαντισμός. Υπάρχει ποτέ κάτι αρνητικό σε καντάδα? Ποτέ, σε παρακαλώ. Ούτε στην ιδιοσυγκρασία του Κεφαλονίτη δεν υπάρχει ποτέ αρνητικό. Εμείς λέμε σιγά σιγά καθώς πλησιάζει 3 να κλείσουμε με καντάδα. Να σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να στείλουμε πολλούς χαιρετισμούς στο νησί, σε όλη την Ελλάδα βεβαίως και σε όλους τους ρομαντικούς που υπάρχουν ακόμα σε αυτό εδώ τον τόπο και σε αυτό εδώ τον κόσμο. Και εμείς. Ελπίζουμε να περάσετε καλά σήμερα. Αύριο πάλι θα τα ξαναπούμε στη μία, να το ξέρετε. Επιμένουμε Ελλάδα. Αφήνουμε με τραγούδι καντάδα έρωτας. Ωραία. Γεια σας. Μια χαρά. Λοιπόν, το καράβι το υπέροχο αφιερωμένο στην ψυχή της Γερασιμούλας. Για το όμορφο καράβι, καημό του γυρισμού, το κάματος ανάβει του θάλασσο δαρμού. Την άνυρα σηκώνει, απλώνει τα παλιά και στρίβει το τιμόνι. Στις 25 Μαΐου ψηφίζουμε για τη ζωή μας πρώτη φορά αριστερά. 2 χρόνια πριν, η Ελλάδα βρέθηκε στην πιο δύσκολη στιγμή της σύγχρονης ιστορίας της. Η κρίση έμοιαζε να μην έχει τέλος. Εκείνη τη στιγμή, η σημερινή κυβέρνηση